Ο Νικόλας έπαιζε μόνος του με το αγαπημένο του αυτοκινητάκι. Ένας συμμαθητής του όμως τον κοίταζε. Ήθελε και εκείνος πολύ να παίξει. Ο Νικόλας όμως δεν ήθελε. Δυσκολευόταν πολύ να το μοιραστεί. Από τη μια το βλέμμα της δασκάλας, από την άλλη το ξανασκέφτηκε και του έδωσε τελικά το παιχνίδι του. Τώρα έπαιζαν μαζί και η χαρά έγινε μεγαλύτερη. Όταν μοιράζομαι τα παιχνίδια μου, η χαρά και η παρέα μεγαλώνουν.